Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον Τζάλμα Κάμπος. Μεγάλος παίκτης. Τζάλμα, good morning. Hello, good morning. How are you? Good, good, thank you. You guys? We are good. We are good. Thank you. Jalma, tell us a few things about Alanyaspor, your days there and your thoughts about this year. Well, was again adapting year for me because I was 4 years here, but the 2 years in Saloniki, the league was totally different. But okay, it was good. It's good. It's going good. It's competitive league. Okay, the targets are different. And we go for our targets. That's it. Λοιπόν, είπε ο Τζάλμα ότι προσαρμόζομαι στο τουρκικό πρωτάθλημα. Είναι η χρονιά προσαρμογής για μένα. Ήμουν και παλιότερα 4 χρόνια εκεί, αλλά μεσολάβησαν τα χρόνια στη Θεσσαλονίκη, όπου ήταν ένα διαφορετικό πρωτάθλημα αυτό της Ελλάδας. Είναι καλή η παρουσία μου. Είναι ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα της Τουρκίας. Έχουμε βέβαια διαφορετικούς στόχους σαν ομάδα από αυτούς που είχαμε με τον ΠΑΟΚ, εννοεί ο Τζάλμα, καθώς μάχεται για την, ουσιαστικά κέρδισε την παραμονή της η Αλάνιασπορ. Τζάλμα, what are the main differences between football in Turkey and Greece? Well, I think the teams, they have better players in general, because the average of the players are higher, they are players with more experience, and I think this changed the difference, because in every team you can find a big player or a big name from before or from some years ago. So you can face big players here. In Greece is different. You can face, but normally just in three big teams. Here all the 18, they can have a big name. Λοιπόν, μας λέει ο Τζάλμα ότι στο τουρκικό πρωτάθλημα υπάρχουν περισσότεροι παίκτες με ποιότητα. Γενικότερα, όλες οι ομάδες έχουν μεγάλους παίκτες. Είπε χαρακτηριστικά ότι σε κάθε ομάδα μπορείς να βρεις ποδοσφαιριστές που πριν από μερικά χρόνια έπαιζαν σε μεγάλες ομάδες και μεγάλα πρωταθλήματα. Στην Ελλάδα δεν συμβαίνει αυτό. Συμβαίνει μόνο στις μεγάλες ομάδες να έχουν καλούς παίκτες με ποιότητα. Στην Τουρκία, γενικότερα, υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός. Τζάλμα, you were here, you lived big moments. Which is the main thing that you missed from PAOK and Thessaloniki? Well, I have to say it was a special time there. I think the best moment was when we win the cup, because I think this was the moment where we turned the history a little bit, because many years we don't get a title. So this was a main moment. And I can say I miss the fans, because they are really special. They support the team. They go everywhere, and they want as much as the players. So this is connected. Do you receive until today messages from the fans? Yes, I still receive it. Yes, I still receive some message to give compliments, to say that they miss me, or to say just hi. It's nice from part of the fans. It's nice. Λοιπόν, λέει ο Τζάλμα, σε ερώτηση για το τι του λείπει περισσότερο από τη Θεσσαλονίκη και ποιο ήταν η πιο δυνατή στιγμή του στον ΠΑΟΚ. Η μεγαλύτερη στιγμή, είπε, ήταν όταν κερδίσαμε το κύπελο, όταν γράψαμε κατά κάποιο τρόπο ιστορία. Είχε πολλά χρόνια ο ΠΑΟΚ να πανηγυρίσει τίτλο. Αναφέρεται στο κύπελο του Βόλου. Mm-hmm. Λοιπόν, μου λέει πάρα πολύ οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Είναι ξεχωριστοί, υποστηρίζουν την ομάδα, είναι παντού, όπου και αν αγωνίζεται η ομάδα, και σε ερώτηση της αγάπης για το αν συνεχίζουν οι φίλοι του ΠΑΟΚ να τους στέλνουν μηνύματα, είπε όντως συνεχίζουν να λαμβάνουν μηνύματα. Άλλοι μου λένε ωραία λόγια, άλλοι μου λένε ότι τους λείπω. Γενικότερα είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που συμβαίνει ακόμα και τώρα. Τζάλμα, I believe that you talk with many players from Prague, right? I see in yes. Instagram many messages. Yeah, I keep contact with some players. We share some thinkings about the games. I check how is PAOK. When I have time, I see the games. Mostly I speak with Varela. Mostly we are more in touch, and he tell me how he's going, if something wrong, if something good, how he's feeling. But yes, I'm from outside, but of course I care about PAOK, and I
I'm glad to see PAOK making a good season. You said that you spoke with Varela. Did he tell you that he will stay at PAOK? He don't tell me yet. I think it's a personal issue, and he will decide best. I believe he wants to stay there. I believe they will find a solution to his stay there. Λοιπόν, είπε ο Τζάλμα ότι κρατάω επαφή με πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές. Μοιραζόμαστε πράγματα για τους αγώνες μας, εννοεί του ΠΑΟΚ και της ΑΕΝΕΣΠΟΡ. Πάντα τσεκάρω το τι κάνει ο ΠΑΟΚ και αν έχω χρόνο βλέπω και τα παιχνίδια του. Περισσότερο επαφή κρατάω με το Βαρέλα. Μου λέει τι συμβαίνει στην ομάδα, αν συμβαίνει κάτι άσχημο, αν συμβαίνει κάτι καλό. Γενικότερα μιλάμε πολύ. Είμαι εκτός του ΠΑΟΚ, αλλά νοιάζομαι για την ομάδα, νοιάζομαι για τον ΠΑΟΚ και σε ερώτηση της αγάπης για το αν του εκμυστηρεύτηκε κάτι για το συμβόλαιό του ο Φερνάντο Βαρέλα. Ο Τζάλμα είπε ότι δεν μου τα λέει όλα. Είναι προσωπικό θέμα. Αν με ρωτάτε την προσωπική μου άποψη, θέλει ο Βαρέλα να μείνει και πιστεύω θα βρεθεί μια λύση. Τζάλμα, did you expect that PAOK could be the only team in Greece without a defeat in all that matches and one step from the title right now? Yes, I believe. Well, PAOK have a strong team. They show in many games. And now is some games less, so I don't believe they will make it easy now. Now is the final sprint, so I believe they will get more tight and more tough. So I don't believe they will be defeated till the end. Σε ερώτηση για το αν περίμενε ο Τζάλμα ότι ο ΠΑΟΚ θα είναι φέτος αίτητος και ένα βήμα πριν το πρωτάθλημα, είπε βεβαίως το πίστευα. Ο ΠΑΟΚ έχει πολύ δυνατή ομάδα με πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Το έχει δείξει σε πάρα πολλά παιχνίδια φέτος. Απομένουν λίγα ακόμα παιχνίδια. Ουσιαστικά είπε απομένει το τελικό sprint και δεν νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα γνωρίσει ήττα μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. Gentlemen, today PAOK has a big game for the cup with Asteras Tripolis. Yeah. And it's also one step from the semi-final, from the grand final. Your predictions about this game? This is easy. I believe we will go to the final and we win the cup. This is what I believe. I told you before, the team is very strong. You have very good players. You can change the team and the quality is still high. So I believe will be a good game, but PAOK will win. Σε ερώτηση για το σημερινό παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης και ποια είναι η πρόβλεψή του για το παιχνίδι, είπε ο Τζάλμα ότι πιστεύω θα πάμε στον τελικό. Χρησιμοποιήσει πρώτο πληθυντικό, θα κερδίσουμε λέει το κύπελο. Έχει πολύ δυνατή ομάδα, ο ΠΑΟΚ όπως είπα και νωρίτερα, με πολύ καλούς παίκτες και έχει τη δυνατότητα ο προπονητής να αλλάζει την ομάδα και να τη φρεσκάρει και η ποιότητα να παραμένει και η δυναμική υψηλή. Τζάλμα, I'm sure that you know that Ρασβάν Λουτσέσκου, since you were left from PAOK, spoke many times about you with the best words. Which was your relationship with him, and what do you believe about him? I think first I thank you for the words. I think he's a great coach. He's making a very good job. He's keeping the balance in the team. Before you have many games, now a little bit less games, so you need to put everybody in shape to play. And you can see he have his own. I say image from the team, so the team plays how he wants. So I tell you, he's a good coach, and he's the perfect coach for PAOK now. We know that he told you to stay in the summer. Is it true? We know this. This is okay. This was a process. Many things happened. So now I take my way. I think the PAOK is going in a good way. I think this is not an issue now. He's going good. I'm going good well also. So that's what's important. Σε ερώτηση για τη σχέση του με τον Ρασβάν Λουτσέσκου, γιατί όντως σε κάθε ευκαιρία μιλάει με τα καλύτερα λόγια ο Λουτσέσκου για τον Τζάλμα, είπε τον ευχαριστώ για τα καλά του λόγια. Είναι σπουδαίος προπονητής. Κρατάει την ομάδα σε ισορροπία. Έχει ομάδα αυτά τα αποτελέσματα που δείχνουν και την αξία του προπονητή. Βάζει πάντα αυτούς που είναι στην καλύτερη φόρμα και από την εικόνα της ομάδας, η οποία ουσιαστικά παίζει όπως θέλει ο προπονητής, καταλαβαίνουμε το έργο του Ρασβάν Λουτσέσκου.
Και σε ερώτηση για το αν του είπε όντως ο Λουτσέσκου το καλοκαίρι να μείνει στον ΠΑΟΚ, ο Τζάλμα είπε πολλά πράγματα συνέβησαν το καλοκαίρι. Τώρα σημασία έχει ότι είμαι εδώ. Ήταν μια διαδικασία εκείνη του καλοκαιριού. Και η πραγματικότητα είναι ότι τώρα είμαι εδώ. Τζάλμα, we saw that you have big games with Angola. You managed to enter. Yes. Your thoughts about this? Yeah, I feel very happy. I felt very happy because in the last two competitions we were out, and 4 years later we managed to go inside again of African competition. And in June, Egypt, all the lights will be there in the summer, so it's good to be part of that with the national team. Η Αγκόλα προκρίθηκε στους τελικούς του Κόπα Αφρικά που θα γίνουν το καλοκαίρι στο Καμερούν, να δεν κάνω λάθος. Ο Τζάλμα είπε ότι είμαι πολύ χαρούμενος για την πρόκληση της Αγκόλα στην τελική φάση του Κόπα Αφρικά. Στις δύο τελευταίες διοργανώσεις δεν ήμασταν, ήμασταν εκτός. Μετά από 4 χρόνια θα είμαστε και πάλι μέσα στην διοργάνωση. Όλες οι μεγάλες ομάδες θα είναι στο τουρνουά και είναι πολύ σημαντικό ότι θα είμαστε και εμείς, εννοώντας φυσικά την Αγκόλα. Jalmo, one last thing, one wish for Pauk and his fans? Well, my wishes is they continue what they are doing well. And I wish to say them congratulations two times in the end for the fans and the player staff, everybody who's working hard for the titles. So they are close, it's not done yet, but they are pretty close. I wish them the best and strange. Είπε ο Τζάλμα ότι θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στην ομάδα και στους παίκτες και στους προπονητές και σε όλους τους ανθρώπους που είναι μέσα στην ομάδα και κοντά στην ομάδα. Δεν έχει τελειώσει ακόμα τίποτα, αλλά η ομάδα είναι πολύ κοντά στο να πετύχει τους στόχους της και τους ξαναδίνω συγχαρητήρια και το εύχομαι μέσα από την καρδιά μου. Jalma, would you like to be here for the final of this season, for the celebrations? I wish. I wish could make part of that. If will be possible, I will be there. If will be possible. Okay. Thank you very, very much. Thank you. Good thank luck you to much. Turkey. And thank you very much. I wish we will see you again. Maybe see you here in Greece for the summer. Are you in your plans? Thank you very much. I don't have my plans. In summer will be in Egypt, in African countries. Yes. You have matches. Right. Thank you, Jalma. Thank you very Take much. Care. Good Thank job. You. Thank you very much. Bye. Στην τελευταία ερώτηση για το αν θα ήθελε να είναι εδώ στη Φιέστα για τους πανηγυρισμούς, είπε αν δεν έχω υποχρεώσεις θα το ήθελα πολύ. Εντάξει, ο Τζάλμα γενικότερα έδειξε ότι είναι, παραμένει δεμένος με την ομάδα. Πέρασε πολύ ωραία χρόνια εδώ, έδωσε πολλά, πήρε πολλά. Σπουδαίος χαρακτήρας πάνω απ' όλα. Βέβαια. Είναι από τους παίκτες που ξεχωρίζουν πραγματικά σε κάθε τους κίνηση και στην καθημερινότητα και όσο ήταν εδώ, όσο τον ζήσαμε, σπουδαίος άνθρωπος.